Πανιόνιος. Τώρα παίζουμε Free Fire με ένα κολλητό μου εδώ πέρα. Κάντε like, subscribe και το κουδουνάκι, γράψτε μας ένα comment και θα πούμε και κοιτάξτε όλο το βίντεο από την αρχή. Και καλή χρονιά να έχετε και καλό μήνα. Απολαύστε το βίντεο. Ωραία, παιδιά, πες ένα γεια στα παιδιά. Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι Άγγελος. Μίλησαμε. Δεν πειράζει. Ονομάζομαι Άγγελος και μεθαύριο έχω γίνει, θα αφήσετε μου όλοι τα comments χρόνια πολλά Άγγελος. Και σήμερα θα πει ένα Δημήτρη. Ναι, αλλά τώρα πρέπει να χαλάσουμε. Μας χάλασε το βίντεο αυτή η κυρία. Δεν πειράζει. Ναι, μετά θα ανεβαστεί και θα είμαστε μια. First blood. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά μετά θα τον ξαγγίσω. Κάνει το σου του Χριστιανού Ρονάλντο. Ναι, παιδιά, ακριβώς αυτό ο παίκτης μου. Ο καλεσμένος στο κανάλι. Και ο Δημήτρης είναι ένα νέο μέλος στο YouTube. Έτσι Δημήτρη. Ναι, ναι. Θα φας και τα νύχτα. Εσύ θα τις φας. Εγώ. First blood. Τώρα παιδιά συνεχίζουμε γιατί έκανα χαζομάρα. Δεν πειράζει, το καλό είναι η υγεία πάνω απ' όλα. Δεν είναι τίποτα καλύτερο από την υγεία και από τη ζωή. Να ξέρετε. Συμφωνώ. Τους γονείς πρέπει να τους αγαπάμε. Συμφωνώ. First blood. Μπορείς τυχο, μπορείς. Έλα, πάμε χωρίς. Άμα είσαι άντρας. Με βλέπετε. Ναι, εγώ είμαι άντρας και είμαι χωρίς τυχο, παιδιά. Ο καλεσμένος είναι νουμπάκι, γι' αυτό είναι με τυχο. Έλα, ποτσ. Ξέρετε παιδιά, έχω πάει και πρωτάθλημα και πιστεύω το έχω. Παιδιά, ναι, έτσι. First blood. Παιδιά, του κάνα χέντα. Παιδιά, του κάνα χέντα. Του έχω σακαλί. Και παιδιά, σας παρακαλώ κάντε ένα like. Και άμα θέλετε να κάνουμε ένα ολόκληρο live stream μια εβδομάδα, να κάνετε 100.000 like και 100.000 subscribers άμα θέλετε. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς παιδιά. Παιδιά, αυτός παίζει άδικα και ο μόνος δίκαιος είναι εδώ στην παρέα μας. First blood. Θα του βάλω challenge. Γι' αυτό καλύτερα η προσπάθεια όμως μετράει. Και το βίντεο παιδιά έχει φτάσει 4 λεπτά και κάτι δεύτερα. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να του κάνουμε μια χέντα. Χέντερε. Παιδιά, First blood. μόνο με χέντες, αλλά τώρα θα παίξω εγώ με χέντες. Και τώρα ακριβώς παίρνουμε τα όπλα μας και ετοιμαζόμαστε να τον τσακίσουμε.
Και άμα είναι άντρας, επειδή κουνιέται, πρέπει να μην κουνιέται για να γίνει άντρας. First blood. Θα ανεβούμε λίγο. Μαλάκα! Πρέπει και ακόμα να ρίξεις! Αλήθεια. Ναι! Συγγνώμη παιδιά για τη φωνή, επειδή ο καλεσμένος ήταν λίγο χαζός. Πήγε να μου ρίξει το κινητό. First blood. Παιδιά, βλέπετε ότι το ψάξισα μια. Βλέπετε ότι γελάμε λίγο σαν βλάκες. Ναι, ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Εμείς είμαστε καλοί. Γενναίοι, πιο δυνατοί. Ναι. First blood. Παιδιά, τώρα παίζουμε το τελικό μάτς. Τώρα παίζουμε το τελικό μας μάτς. Δεν μπορώ. Ωραία. Δεν έχω διαλέξει εδώ να περιμένεις. Πάμε shotgun. Εγώ πάμε. Έτσι με shotgun, εγώ είμαι sniper. Challenge. Για πάγους μπορούμε. Όχι. First blood. Παιδιά, βλέπετε ότι σε αυτό εδώ πέρα λίγο τον ξέσκισα τώρα. Και ετοιμαζόμαστε για δεύτερο round νίκης. Πάρα αυτό το πρώτο παιδί κερδίζει. Είναι πολύ συγκλονιστικό, αλήθεια. Και πολύ cute. First blood. Δεν χρειάζεται να φωνάζεις, αλλιώς δεν θα ανεβεί το βίντεο. Παιδιά, το καλύτερο μου και εγώ πάλι, όμως. Τώρα κλείνουμε το βίντεο, αλλά θα κάνει σαν τρελός, οπότε όχι, γεια. Κλείνουμε το βίντεο γιατί δεν θέλω να το ακούσετε.